Έτοιμος να εκτελέσει ο Βασίλης Γκόλιας. Έχουμε μπει στο 4ο λεπτό. Γκόλιας εκτελεί. Σωτηρόπουλος διεκδικεί την κεφαλιά. Η μπάλα περνάει out. Πρώτη καλή στιγμή για τον Παναγρινιακό στο 4ο λεπτό. Να δούμε αυτή την επίθεση. Ο Αχιλλέας Καραγιάννης βγάζει στον Πιστιόλη. Ο Πιστιόλης μέσα στην περιοχή. Καθυστερεί από κρύο Μανιάτης. Έρχεται όμως ο Καραγιάννης και σε κενή σχεδόν εστία ανοίγει το σκορ στο 10ο λεπτό για τον Ναυπακτιακό. Ένας αρκετά έμπειρος παίχτης, ο Γιάννης Καραγιάννης, βρίσκει τον δρόμο προς τα δίχτυα στο 10ο λεπτό. Η φάση, να την υπενθυμίσουμε, αρχικά φαίνεται να χάνεται για τον Ναυπακτιακό. Ο Πιστιόλης πλάσαρε, ο Κώστας Μανιάτης, ο τερματοφύλακας του Παναγρινιακού, έδιωξε. Στην επαναφορά όμως εκεί ήταν μόνος ο Γιάννης Καραγιάννης, ο οποίος σε κενή εστία έκανε το 1-0. Γκόλιας εκτελεί. Σωτηρόπουλος στην κεφαλιά, η μπάλα στο οριζόντιο δοκάρι. Μεγάλη ευκαιρία για τον Παναγρινιακό να ισοφαρίσει στο 13ο λεπτό. Κεφαλιά του Σωτηρόπουλου όμως κατέληξε στο οριζόντιο δοκάρι. Παναγρινιακός με τον Κοντογιάννη τώρα. Γέμισμα προς τον Γιάννη Τσακανίκα. Τσακανίκας δεν ήταν καλό το σουτ που επιχείρησε, ήταν αδύναμο. Μάζεψε εύκολα ο Άγγελος Δούρος. Στο 18 μετράει σαν τελική, όχι σαν ευκαιρία βέβαια. Καραγιάννης έτοιμος για την εκτέλεση. Ο Φωτεινόπουλος, όχι, ο Πέκες πιο ψηλά από όλους, κάνει το 0-2 στο 35ο λεπτό. Ο Ντούσαν Πέκες πήδηξε πιο ψηλά από όλους, πήρε την κεφαλιά. Έτσι λοιπόν ο Ναυπακτιακός πετυχαίνει το δεύτερο τέρμα του στο 35ο λεπτό. Αλλά σε πόδια παιχτών του Παναγρινιακού, πολύ όμορφο σούτ από τον Κοντογιάννη. Έδιωξε δύσκολα σε κόρνερ ο Άγγελος Δούρος. Καλή στιγμή για τον Παναγρινιακό στο 43ο λεπτό με αυτό το σούτ του Γιάννη Κοντογιάννη. Αρκετοί παίχτες μέσα στην περιοχή, στα όρια αυτής καλύτερα. Κοντογιάννης εκτελεί. Η μπάλα είχε φάλτσο ο Δημήτρης Τσεκούρας. Ανοίγει λογαριασμό για τον Παναγρινιακό. 1-2 στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. Ο Δημήτρης Τσεκούρας με προβολή μετά την εκτέλεση φάουλ του Γιάννη Κοντογιάννη μειώνει σε 1-2. Ένα από τα τελευταία μεταγραφικά αποκτήματα του Παναγρινιακού το φετινό καλοκαίρι. Φάουλ για τον Ναυπακτιακό. Ο Αχιλλέας Καραγιάννης φεύγει, ο Γιάννης Καραγιάννης εκτελεί. Παραλίγο αυτό γκολ εδώ από την κεφαλιά του Κοντογιάννη. Έδιωξε δύσκολα ο Νίκος Μπότας, ο οποίος τώρα μάζεψε. Έχει αρκετούς παίκτες ψηλά τώρα ο Ναυπακτιακός. Καραγιάννης εκτελεί. Πολύ όμορφη κεφαλιά εδώ, δοκάρι και από κοντά ο σκόρερ. Για να δούμε, είναι... Όχι, είναι ο Δήμος Γαβρίνας, ο παίκτης ο οποίος κάνει το 3-1 στη φάση αυτή στο 50ο λεπτό. Πρόλαβε ο Γαβρίνας, βγαίνει στην αντεπίθεση. Πάσα στον Πιστιόλη, ο Πιστιόλης έχει χώρο, προσποιείται στον Σωτηρόπουλο και δεύτερη προσποίηση σου, την μπάλα κόντρα ρε. Καλή στιγμή κι αυτή για τον Ναυπακτιακό, με τον Γαβρίνα να ξεκινάει την φάση. Πέρασε στον Πιστιόλη το σούτ του κόντραρε στο 53 η φάση αυτή για τον Ναυπακτιακό. Τουρλίδας από αριστερά. Θέλει να πατήσει η περιοχή. Κάνει ένα πολύ κακό σούτ. Η μπάλα φεύγει πολύ ψηλά out. Ενώ υπάρχει κι άλλος παίχτης του Ναυπακτιακού στο έδαφος. Τώρα νομίζω ότι είναι ο Φωτεινόπουλος. Ναι. Και πάλι όμως σε πόδια παιχτών του Ναυπακτιακού η μπάλα. Γιάννης Παλιάτσας από δεξιά. Ένα γέμισμα προς τον Πιστιόλη, βγήκε πρώτος ο Σωτηρόπουλος, ο Πιστιόλης προλαβαίνει τον Μπότα. 1-4 από τον Κώστα Πιστιόλη στο 57ο λεπτό. Έψαξε την πάσα στον Στραβοδήμο. Υπήρξε μια συνεννοησία ανάμεσα σε Φωτεινόπουλο και Δούρο. Ο κεντρικός αμυντικός όμως του Ναυπακτιακού, ο Θανάσης Φωτεινόπουλος, πρόλαβε
και έδιωξε σε πλάγιο. Ξανακλέβουν οι παίκτες του Ναυπακτιακού, οι οποίοι είναι φωτιά στις αντεπιθέσεις. Εδώ στην απέναντι πλευρά είναι ο Γαβρίνας. Ο Γαβρίνας απέναντι στον Μπότα, τρομερό τελείωμα από τον Δήμο Γαβρίνα. Στο 59 ο Ναυπακτιακός ανεβάζει το δείκτη του σκορ στο 1-5 με το δεύτερο γκολ του Δήμου Γαβρίνα. Τώρα Στραβοδήμος κατεβάζει την μπάλα μέσα στην περιοχή. Σούτ από τον Στραβοδήμο. Καλή στιγμή για τον Παναγρινιακό εδώ. Η μπάλα πέρασε out στο 65ο λεπτό το σούτ αυτό του Σωτήρη Στραβοδήμου. Γκόλιας ξανά για τον Τουρλίδα. Θέλει να μπει περιοχή, κάνει ένα σούτ πάνω από τα δοκάρια στο 70ο λεπτό, ενώ θα έχουμε και την τέταρτη αλλαγή για τον Παναγρινιακό. Ο Αλέξανδρος Αντωνόπουλος θα περάσει στο μάτς στη θέση του Γιάννη Κοντογιάννη. Γκόλιας εκτελεί, ο Σωτηρόπουλος παίρνει την κεφαλιά. Γκολ για τον Παναγρινιακό στο 74. Είναι η τρίτη ευκαιρία που δημιουργεί από εκτέλεση κόρνερ του γκολ από αριστερά ο Παναγρινιακός και με εκτελεστή τον Σωτηρόπουλο. Η πρώτη κεφαλιά πήγε πάνω από το δοκάρι, η δεύτερη στο οριζόντιο δοκάρι, η τρίτη καταλήγει στα δίχτυα. Ο Παναγρινιακός μειώνει σε 2-5. Καραλής. Προσωρινά και οι δύο ομάδες είναι με 10 παίκτες. Τουρλίδας μέσα στην περιοχή. Πλασάριο Τουρλίδας. Εντυπωσιακό διώξιμο από τον Δούρο, ενώ στην συνέχεια ο Καραλής δεν πρόλαβε την μπάλα. Καλή στιγμή για τον Παναγρινιακό στο 80ο λεπτό, με τον Τουρλίδα να νικέται όμως από τον Άγγελο Δούρο. Και ο Γιάννης Καραγιάννης τώρα ξαναπαίρνει την μπάλα, γυρίζει στον Πιστιόλη, 2-6 από τον Κώστα Πιστιόλη στο 85ο λεπτό. Το μισό γκολ ανήκει στον Γιάννη Καραγιάννη, ο οποίος έκανε την προσπάθεια, γύρισε την μπάλα στον